είναι η κατάσταση όπως την εποπτεύετε εσείς αυτή την ώρα, είναι όπως περιγράφεται στις εφημερίδες και όπως με ειλικρίνεια τη λέει και η κυβέρνηση, είναι η κατάσταση δραματική? Αυτή τη στιγμή στις εφορίες έχουμε την εξέλιξη των 100 δόσεων. Έχει ξεκινήσει η ρύθμιση με τις 100 δόσεις. Εδώ θέλω να πω, κύριε Αλεξιάδη, πάει ο κόσμος να ρυθμίσει 100 δόσεις? Έχει αρχίσει, έχει ανοίξει εφαρμογή και ξεκίνησε. Βεβαίως και υπάρχουν προβλήματα τώρα στην αρχή. Πιστεύουμε ότι το επόμενο διάστημα το Υπουργείο Οικονομικό θα πάρει πρωτοβουλίες για να σταματήσουν αυτά τα προβλήματα, να εξυπηρετηθεί ο κόσμος και να πάνε πιο εύκολα. Δεν είναι μόνο η ρύθμιση των 100 δόσεων, είναι και η δυνατότητα να υποβληθούν αρχικές συμπληρωματικές τροποποιητικές δηλώσεις τα προηγούμενα χρόνια και να γλιτώσουν κάποια μεγάλα ποσά, όπως αυτό που είδαμε χθες στην επικαιρότητα για μια μεγάλη υπόθεση φοροδιαφυγής, η οποία γλίτωσε περισσότερα από αυτά που έδωσε ο συγκεκριμένος φορολογούμενος υπαγόμενος σε αυτή τη ρύθμιση. Πρέπει οι φορολογούμενοι να τρέξουν μέχρι τέλος Απριλίου για να γλιτώσουν τα μεγάλα ποσά. Νομίζω ότι έχετε βάλει για τις τροποποιητικές, αναδρομικές τροποποιητικές, όπως λέει ο Πρόεδρος. Μέχρι 27 Μαΐου είναι, 25 Μαΐου. Μέχρι 27 Μαΐου είναι οι δηλώσεις και μέχρι το τέλος Απριλίου είναι να πάνε και να πληρώσουν όσα μεγαλύτερο ποσό μπορούν για να γλιτώσουν προς αυξήσεις η συγκεκριμένη υπόθεση που είδε τη δημοσιότητα. Να πούμε εδώ γιατί έχει σημασία για το μαγαζί που λέγεται ΛΑΣ, αυτό που λέει ο Πρόεδρος ο κύριος Αλεξιάδης. Οι ρυθμίσεις Βαλαβάνη, σύμφωνα με όσα μου λένε οι φοροτέχνες, είναι οι πιο ευνοϊκές που έχουν γίνει τα τελευταία χρόνια. 100 δόσεις, 72 δόσεις, 50 δόσεις και αναλογικές απαλήψεις προστήμων, προσαυξήσεων κτλ. Είναι μια ευκαιρία, διότι μπροστά το δημόσιο ποτέ δεν ξεχνάει στην Ελλάδα από την εποχή της Παλιγενεσίας. Το δημόσιο, επαναλαμβάνω, ποτέ δεν ξεχνάει στην Ελλάδα από την εποχή της Επαναστάσεως. Είναι λοιπόν μια ευκαιρία όσοι ή από εταιρείες ή από φυσικά πρόσωπα να πάτε να ρυθμίσετε. Είναι, σας λέω, αυτό το πράγμα γιατί θα βγει μπροστά. Είτε σε καλές μέρες, χαλεπές, είτε σε ευτυχείς αργότερα μέρες, γιατί πάντα υπάρχει και η ανηφόρα και η κατηφόρα και πάλι η ανηφόρα. Να πάτε να ρυθμίσετε. Πείτε μου κάτι, υπάρχει μια αύξηση ταμιακών εσόδων, θα τα ακούσω από το στόμα του κυρίου Αλεξιάδη. Υπάρχει, υπάρχει. Ή ακόμα, εντάξει, η δυσπραγία οικονομική από τράπεζες και από λοιπά είναι εμφανής. Αλλά από πλευράς εσόδων εφορίας υπάρχει? Υπάρχει βεβαίως, διότι με αυτές τις ρυθμίσεις πάνε όλοι κυρίως να υποβάλουν συμπληρωματικές τροποποιητικές αρχικές δηλώσεις, να τακτοποιήσουν φορολογικές κρεμότητες, διότι αυτή η ρύθμιση, κύριε Τράγκα, είναι η πιο ευνοϊκή ρύθμιση που έχει γίνει στη μεταπολιτευτική Ελλάδα. Δεν υπάρχει άλλη τέτοια ρύθμιση. Και έγινε από το δημόσιο επειδή το δημόσιο είναι σε αυτή την οικονομική κατάσταση. Δεν έγινε επειδή αποφασίσαμε να χαρίσουμε φόρους ή προσαυξήσεις. Πρέπει όλοι να πάνε και τα χρέη τους να τακτοποιήσουν και τις όποιες φορολογίες δεν είχαν τακτοποιήσει κάποιο θέμα να το τακτοποιήσουν. Διότι όπως είναι σαφές, όταν τελειώσει η ρύθμιση θα επακολουθήσουν έλεγχοι. Και αποδείχθηκε ότι όταν υπάρχει δυνατότητα και η πολιτική βούληση να γίνουν έλεγχοι και να επιβληθούν φόροι, μπορούν να βγουν μεγάλα ποσά. Και είναι κρίμα κάποιος που τώρα μπορεί να γλιτώσει πάνω από το 50% του ποσού που θα πληρώσει μετά από το έλεγχο. Πάνω από το 50. Και άμα είναι και άπαξη καταβολή, φεύγει όλο το πρόστιμο. Βεβαίως, σε κάποιες περιπτώσεις. Άμα είναι άπαξη καταβολή, φεύγει και όλο το πρόστιμο. Σε κάποιες περιπτώσεις θα είναι και το 120%. Πρέπει λοιπόν να πάνε και να ρυθμίσουν τις δόσεις, να κάνουν σωματικές δηλώσεις. Το δημόσιο ζητάει να κουρευτούν τα χρέη του, κουρεύει τα χρέη των πολιτών. Γιατί είναι ένας τρόπος για να το εισπράξει. Μόνο να προσθέσετε κάτι στην ενημέρωση του κοινού. Προσέξτε, και στις τροποποιητικές, αν διάβασα καλά, μπαίνει στις 100 δόσεις, σωστό? Βεβαίως, και έχει δυνατότητα. Οφειλή προς το δημόσιο, μπαίνει και αυτό έχει στις δυνατότητα δόσεις. Να κάνει τις δηλώσεις μέχρι τέλος Μαΐου και για η προσωπική μου άποψη είναι πιο σημαντικό το θέμα των συμπληρωματικών δηλώσεων. Να πας να τακτοποιήσεις τα φορολογικά σου προβλήματα με μια συμπληρωματική αρχική τροποποιητική δήλωση, ό,τι δεν έχεις κάνει, παρά το θέμα της ρύθμισης των χρεών. Είναι πιο σημαντικό αυτό το οποίο δεν υπήρχε μέχρι τώρα. Γιατί πηγαίνοντας στην τροποποιητική αποκτάς το δικαίωμα εισόδου στις δόσεις. Βεβαίως και είναι σας είπα. Άπαξ, γιατί με ρωτάνε. Είναι άπαξ αν πάω να τροποποιήσω μια δήλωση που έκανα στο παρελθόν και γίνω τώρα να αποκαταστήσω το παρελθόν. Κάνεις την τροποποιητική δήλωση και μετά μπαίνεις στη ρύθμιση των 100 δόσεων. Αυτό το είπα. Αλλά για να πω το παράδειγμα, αυτό που απασχόλησε χτες στη δημοσιότητα, ο έλεγχος προσδιορίσε 4,1 δισεκατομμύρια ευρώ και ο φορολογούμενος 4,1 εκατομμύρια ευρώ και ο φορολογούμενος κάνοντας πολύ σωστά χρήση
των διατάξεων του νόμου πλήρωσε 1,8 εκατομμύρια από 4,1 1,8. Πρέπει όλοι... Τα υπόλοιπα ήταν προς αυξήσεις. Ήταν προς αυξήσεις, πρόσθετη φόρη κτλ. Πρέπει όλοι να δούνε αυτές τις υποθέσεις και αν έχουν προβλήματα με ελέγχους, με διάφορες ιστορίες, να πάνε να κάνουν συμβατικές δηλώσεις. Δεν είμαστε ευτυχείς με αυτή την κατάσταση. Αλλά είναι μια αναγκαιότητα και καταλαβαίνουμε το γιατί. Κύριε Παπαξιτόπουλος, θέλει να ρωτήσει κάτι. Όλη την Ελλάδα και μας λένε, η αγορά έχει στεγνώσει. Έσοδα εμείς δεν πρόκειται να έχουμε μέχρι τέλος Μαΐου, διότι η τουριστική περίοδος αρχίζει σχεδόν τότε και τελειώνει τον Αύγουστο. Και ζητάνε τροποποίηση, δεν το λέω σε εσάς βέβαια, θέλω τη γνώμη σας. Αν μπορεί η παράταση να πάει 2,5 μήνες πίσω, δηλαδή αντί για τέλη Μαΐου, όπου περισσότεροι επιχειρηματίες θα μπορέσουν να μπουν στη ρύθμιση. Εννοεί τέλος Ιουλίου. Ναι, ναι, το κάπου εκεί. Εννοεί τέλος Ιουλίου για να μαζευτεί. Σας μιλάω για πολίτες από όλους τους νομούς της Ελλάδας. Για να μαζευτεί Γαναβράκου είναι η ιστορία. Έρχονται και σε εμάς τα αιτήματα αυτά, αλλά όπως καταλαβαίνετε, η ρύθμιση αυτή είναι τόσο ευνοϊκή, προκλητικά ευνοϊκή θα έλεγα, αλλά εξήγησε τους λόγους. Διότι το δημόσιο χρειάζεται τώρα τα χρήματα. Το δημόσιο δεν θέλει σε ένα βάθος χρόνου. Γι' αυτό και σε αυτές τις περιπτώσεις, εάν πας και πληρώσεις τώρα. Τα θέλει λόγω αναγκαιότητας να το λέτε. Τα θέλει λόγω αναγκαιότητας το δημόσιο τώρα. Γι' αυτό και είναι τόσο ευνοϊκή. Δεν νομίζω ότι η ρύθμιση θα πάρει παράταση πέρα από τέλος Μαΐου, διότι πρέπει τώρα να πάει κάποιος. Και το ξαναλέω, οι επιλογές είναι δύο. Η μία επιλογή είναι πας τώρα, πληρώνεις ένα μεγάλο ποσό και γλιτώνεις πρόσθετους φόρους που αξίζει και τα λοιπά. Η άλλη δυνατότητα είναι να πας τον Μάιο και να μπεις στις 100 δόσεις. Θέλω να ρωτήσω και κάτι ακόμη, το οποίο πραγματικά η έλεγχη είναι δίκαιη. Έτσι, παρόλο ότι έχουμε μία βιασύνη να μαζευτεί χρήμα, οι έλεγχοι που γίνονται, γιατί με ρωτάνε διάφοροι, μου λέει, πάω και κάνω μια τροποποιητική, θα είναι δίκαιη η εφορία απέναντί μου? Κοιτάξτε, είμαστε ελεγχόμενοι ως εφοριακοί από τόσες μεριές που δεν έχουμε δυνατότητα να κάνουμε. Όχι, όταν λέω δίκαιοι, δεν εννοώ ο εφοριακός να είναι αμελής ή να θέλει οπωσδήποτε να επιβάλλει φόρους. Εννοώ δίκαιοι όσον αφορά την εκτίμηση των, των παρουσιαζομένων στοιχείων, των τροποποιητικών στοιχείων. Οι έλεγχοι πλέον βασίζονται πάνω σε συγκεκριμένα οικονομικά δεδομένα. Δεν μπορεί να έχει μια υποκειμενική κρίση ο ελεγκτής για το τι προσδιορίζει και νομίζω ότι τα όσα έγιναν το τελευταίο διάστημα απαντήσαν και σε διάφορα νομικά επιχειρήματα που υπήρχαν στο παρελθόν. Έχετε εδώ και νομικούς στο τραπέζι για να τα εξηγήσουν αυτά σε σχέση με το αν μπορούμε να πάρουμε τη λίστα Λαγκάρτ σαν βάση ελέγχου ή όχι, εάν δηλαδή είναι νομικά διαχειρίσιμη ή όχι. Απαντήθηκε αυτό επί της ουσίας και από τα πράγματα από τους ίδιους τους φορολογούμενους που ελεγχθήκαν αυτόν τον έλεγχο. Και στο θέμα των ευασμάτων εξωτερικού υπάρχουν συγκεκριμένα στοιχεία. Όταν έχει βγάλει κάποιος αυτές οι περιπτώσεις των 24.000 περίπου που ελέγχουν και μια τριετία στο Υπουργείο Οικονομικών, όταν έχει βγάλει κάποιος ένα έβασμα στο εξωτερικό, πρέπει να δικαιολογήσει εάν οι προηγούμενες φορολογικές δηλώσεις καλύπτουν το έβασμα. Κάτι λοιπόν, αυτό λογικό. Είναι τελειωμένο. Το έβασμα πρέπει να καλύπτεται από τις φορολογικές δηλώσεις ή από πράξη η οποία φορολογήθηκε. Τέρμα. Από πράξη, συμβόλαιο ή απόκτηση χρημάτων που έχει φορολογηθεί και έχουν υποβληθεί συμβόλαια στην εφορία την τάδε ημερομηνία. Και εδώ, κύριε Τράγκα, πριν από την αποστολή εμβάσματος. Και εδώ, κύριε Τράγκα, αν επιτρέπετε να κάνω και την πρόταση, ελπίζω κάποια στιγμή να έχουμε στο θεσμικό μας πλαίσιο μια απλή διάταξη νόμου. Όποιο ποσό φόρου, όποιο ποσό εισοδήματος ή όποιο περιουσιακό στοιχείο δεν έχει δηλωθεί στις φορολογικές υπηρεσίες, οποτεδήποτε και οπουδήποτε διαπιστωθεί, δεσμεύεται. Για να τελειώσει όλη αυτή η ιστορία και να τελειώσει αυτό το πάρτι που γίνεται γύρω μας. Ό,τι δεν έχεις δηλώσει, όποτε το βρει το δημόσιο, το κατάσκει. Και τελειώνει η ιστορία. Σήμερα, αύριο, μεθαύριο. Πάμε στον κύριο Αποστολόπουλο, που είναι Γενικός Γραμματέας.